Τις λεπτομέρειες, κυρίες και κύριοι, αλλά και την τοποθέτηση του Αργότερα, αν έχουμε τις τοποθετήσεις απάνω στις ομιλίες του Πρωθυπουργού του κ. Δένδια, μπορούμε και να συνδεθούμε να έχουμε απόσπασμα. Βέβαια, θα διακόψουμε τη ροή. Ή θα έχουμε απόσπασμα. Αν δεν χρειαστεί να διακόψουμε, μπορούμε να έχουμε απόσπασμα λίγο αργότερα, γιατί έχουμε και ένα θέμα που ακολουθεί, το οποίο θεωρούμε ότι είναι εξαιρετικά ευαίσθητο και αφορά όλους μας και νομίζω ότι θέλει και την κατάλληλη διαχείριση. Έτσι, δεν είμαστε δελτίο από τα έκτακτα, είμαστε μια εκπομπή με πολιτισμένη αναπνοή. Ωραία, πολιτισμένη αναπνοή. Κοινωνία, εισπνοή, εκπνοή. Τα ξαφνικά δεν είναι καλό πράγμα. Ευγερκιά, αγαπημένοι μας. Λοιπόν, είμαστε εδώ με την Μελίνα Νάτσιου. Θέλω να σας τη γνωρίσω. Καλησπέρα, Μελίνα. Καλησπέρα, χαιρόμαστε πολύ που είσαι κοντά μας. Καλησπέρα σε όλους και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που είσαι κοντά μας. Η Μελίνα, λοιπόν, παιδιά μου, είναι μια τρανς γυναίκα η οποία βρίσκεται σε αυτό το τραπέζι γιατί θέλει να επικοινωνήσει στον κόσμο ότι αισθάνεται πολίτης δεύτερης κατηγορίας. Εργάζεται στην εστίαση, είναι και ηθοποιός και επειδή βρίσκεται στο στάδιο της φυλομετάβασης, ο ενδοκρινολόγος της είπε ότι πρέπει να προβεί σε μαστογραφία. Για όλους εμάς τους πολίτες αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο διαδικτυακά μέσω ΕΟΠΗ. Για τη Μελίνα όμως δεν είναι. Το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι προς το παρόν, επειδή είναι κοστοβόρο, δεν έχει αλλάξει τα στοιχεία της ταυτότητάς της. Άρα στην ταυτότητα είναι άνδρας. Όμως εκείνη λέει. Γιατί πρέπει να είναι κοστοβόρο για να κάνεις μια απλή διαδικασία? Ξεκινάμε από εκεί. Και οι άντρες δεν πρέπει να κάνουν μαστογραφία, διότι έχουμε και τα παραδείγματα και μάλιστα και του κυρίου Καράογλου που έχει νοσήσει και ο άνθρωπος από καρκίνο του μαστού. Επειδή πιστεύω ότι έχει την αξία του ενώ για τη σχέση μας με τους τηλεθεατές, θέλω να πω κάτι για την Μελίνα. Τη Μελίνα, εγώ τη γνωρίζω αρκετά χρόνια. Είμαι θαμώνας, συχνός θαμώνας στο μαγαζί στο οποίο εργάζεται. Επίσης με τη Μελίνα την έχω παρακολουθήσει και ως ηθοποιό. Μιλάμε για μια εξαιρετική ηθοποιό και μιλάμε για μια εργαζόμενη κοπέλα, ένα εργαζόμενο άτομο, το οποίο είναι εξαιρετική στη δουλειά της, είναι ευγενέστατη και καταφέρει να κερδίζει και στην διαδικασία της σύντησης να ξεχωρίζει ένα ευγενικό πρόσωπο που σε εξυπηρετεί και σου δημιουργεί μόνο αισθήματα συμπάθειας και σεβασμού στο πρόσωπό της. Και ως ηθοποιός, επειδή είχα την χαρά και την τύχη να την έχω δει, είναι ένα κορίτσι που νομίζω ότι έχει πάρα πολύ μέλλον στο χώρο. Και επειδή γνωριζόμαστε διαδικτυακά, είναι η πρώτη φορά που μιλάμε από κοντά. Με συγκινείς πέρα από πάρα το τι θα πολύ. πάρετε. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ, να είστε καλά κτλ. Και έχει σημασία αυτό γιατί είσαι ένας εργαζόμενος άνθρωπος, δηλαδή μια προσωπικότητα που θέλει να αυτονομηθεί και να ζήσει με αξιοπρέπεια. Και είσαι ένα μικρό θαύμα για μένα. Γιατί το κάνεις με τα δικά σου όπλα, με τη δική σου δύναμη ψυχής και με τη δική σου επιμονή. Γιατί ξέρω, Μελίνα, γιατί όταν καταλαβαίνεις ότι παρακολουθώ την πορεία σου, έχει συναντήσει τρομερά εμπόδια. Όμως δεν έκανες πίσω. Η Εύη έφερε το θέμα σου εδώ. Η Εύη Γερκιά. Εγώ δεν ήξερα το θέμα. Και με την Αλεξάνδρα που το συζητήσαμε, είπαμε αμέσως ναι. Αλλά μετά κατάλαβα ότι είσαι η Μελίνα που γνωρίζω. Και εκεί υπήρχε για μένα μια εσωτερική συγκίνηση που θέλω να τη μοιραστούμε στους τηλεθεατές. Είναι πολύ άδικο σε αυτή τη ζωή να κρίνουμε ή να βγάζουμε συμπεράσματα για το διπλανό μας, τον συνάνθρωπό μας, για οποιοδήποτε λόγο. Για οποιοδήποτε λόγο. Ας κάτσουμε όλοι μαζί να δούμε τις πραγματικές ανάγκες που έχει ο ένας και ο άλλος, γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσουμε ποτέ να νιώσουμε καλά πρώτα με τον εαυτό μας. Αυτό ήθελα να πω και σε ευχαριστώ, Μελίνα, που είσαι εδώ και προσωπικά με κάθε σεβασμό στην Αλεξάνδρα, μην με παρεξηγήσετε. Σε καμία περίπτωση και το σεβασμός δεν έχει. Εξηγώ το ποιόν του ανθρώπου γι' αυτό. Είναι πολύ μεγάλη χαρά που είναι η Μελίνα κοντά. Πριν ξεκινήσει να μιλάει η Μελίνα, θέλω να πω δημόσιο ότι είμαι πολύ χαρούμενη που δουλεύω μαζί σας. Πολύ. Και εμείς. Δεν χρειάζεται καν να το συζητάμε, είμαστε όλοι μια ομάδα. Λοιπόν, ναι, μεν μας κατοχυρώνει ο νόμος, θεωρώντας μας συνταγματικά ισότιμα μέλη, υπάρχουν κάποιες τρύπες. Αρχικά οι τρύπες είναι στο δημόσιο σύστημα υγείας, όπου είτε έχεις αλλάξει την ταυτότητά σου σε γυναικείο όνομα αν είσαι τρανς γυναίκα ή σε αντρικό όνομα αν είσαι τρανς αγόρι, άλλη περίπτωση αυτή, είτε δεν το έχεις αλλάξει, θα βρεις κάπου ένα τοίχο. Okay. Στη δική μου περίπτωση βρήκα τοίχο στη μαστογραφία, διότι είμαι σε ορμονοθεραπεία 8 μήνες. Αυτό σημαίνει ότι τα ιστρογόνα αυξάνουν, άρα έχεις μια αύξηση μαστού, που σημαίνει ότι είναι πιο επιτακτική η ανάγκη για εξέταση. Γιατί το ορμονικό ξέρουμε πολύ καλά πώς επηρεάζει, έτσι, που μπορεί να έχουμε γενέσεις καρκίνου. Πολύ σωστά το λες. Φανταζόμαστε ότι και οι ειδικοί για αυτόν τον λόγο σε συμβούλεψαν και σου λένε, Μελίνα, πρέπει να πας να κάνεις μαστογραφία άμεσα. Το σύστημα όμως, ιντερνετικά, σταματάει στο άμκα μου και με πετάει στην αρχική. Λέω κάποιο πρόβλημα έχει το σύστημα και πήρα τηλέφωνο και μου είπανε δώστε μας το άμκα σας και μου είπαν δεν μπορεί να συνεχίσει γιατί η εξέταση αφορά άτομα που έχουν γυναικείο όνομα. Το οποίο συμβαίνει βέβαια, να ξέρετε, και στα ιστρογόνα που αγοράζουμε, τα οποία δεν γράφονται, δεν συνταγογραφούνται για αυτόν τον λόγο.
Από την άλλη, βέβαια, έγινε ένας άλλος στο ίντερνετ και πήραν τη φωτογραφία μου. Θέλω να το πω αυτό και να αποκαταστήσω την αλήθεια, αν μου επιτρέπεις. Βεβαίως. Γιατί απάντησε και ο Υπουργός, ο κύριος Γεωργιάδης. Απάντησε και ο Υπουργός Υγείας, γιατί. Εδώ δεν είσαι για να καταγγείλουμε. Είσαι για να εξηγήσουμε στην κοινωνία των πολιτών τι συμβαίνει ανάμεσά μας και δεν το μαθαίνει κανείς. Και αν μπορεί να διορθωθεί αυτή η κατάσταση. Είναι και θέμα έτσι, ανθρωπίνων δικαιωμάτων και βεβαίως. πραγματικής δικαιοσύνης. Γιατί η ισότητα είναι σχετικό πράγμα. Η δικαιοσύνη στη ζωή μας θα φέρει την πραγματική ισότητα. Ναι. Η περίπτωση που ξεκίνησε είναι μια άλλη τρανς κοπέλα η οποία έχει αλλάξει το όνομά της και ακριβώς επειδή το έχει αλλάξει και φέρει γυναικείο όνομα η ταυτότητα, δεν μπόρεσε να συνεχίσει για να κλείσει ραντεβού για προστάτη, εξέταση προστάτη. Κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και πρέπει να αντιμετωπίζεται έτσι. Δεν είμαστε όλες οι τρανς ίδιες και δεν έχουμε όλες τις ίδιες τιμές στις εξετάσεις αίματος. Για κάποιο λόγο έπρεπε να κάνει αυτή την εξέταση και δεν της επέτρεπε το σύστημα να πάει παρακάτω. Με κάλεσαν σε μια εκπομπή να πω και εγώ τη δική μου περίπτωση και κάπου πήρα την φωτογραφία μου, την κοτσάνα δίπλα στη φωτογραφία του Υπουργού, του κ. Γεωργιάδη, και έγινε ένας άλλος στο ίντερνετ. Για άλλους λόγους που δεν αφορούν καν εσένα. Γιατί ήθελα να το διευκρινίσω, γιατί πολλοί δικοί μου στεναχωρέθηκαν και μου λέγανε «Μα γιατί δεν βγαίνεις να μιλήσεις, κάνε μήνυση» και αυτά. Σε ιντερνετικά site λοιπόν. Είναι δύο διαφορετικές περιπτώσεις που τις μπέρδεψαν γιατί μάλλον αυτό θέλανε για να κάνουν views. Τώρα, αν θέλεις να πάμε στο γιατί πληρώνουμε αυτό το παράβολο και για την αλλαγή του ονόματος, ναι, μεν με κατοχυρώνει ο νόμος, αλλά υπάρχει ένας γολγοθάς και πάλι. Η διαδικασία είναι ένας μικρός γολγοθάς. Σίγουρα πρέπει να βάλεις δικηγόρο. Δεν νομίζω ότι κάποιος μπορεί να το κάνει μόνος του αυτό το πράγμα. Για άλλη μια φορά, για κάτι πολύ απλό, πρέπει να βάλεις ένα δικηγόρο, ο οποίος πρέπει να πληρωθεί, να έχει μια αμοιβή ο άνθρωπος γι' αυτό. Υπάρχουν κάποια δικαστικά έξοδα, κάποια παράβολα. Μία φτωχή σερβιτόρα είμαι. Δεν μπορώ να το πληρώσω αυτό το πράγμα. Είτε κάνει 300, είτε 500, είτε 1000, δεν ξέρω ακριβώς πώς το κάνει. Και επίσης οι ηθοποιοί δεν έχουν οικονομική άνεση. Και δεν ζουν από την ηθοποιία. Που όσο και να είναι εξαιρετική ή χαρισματική όπως εσύ, Μελίνα, δεν σημαίνει ότι το ταλέντο σου είναι αντίστοιχο και των οικονομικών σου επάγγελμα εποχής. Των εσόδων. Έτσι. Και οι περισσότεροι παράλληλα πρέπει να έχουν μια παράλληλη απασχόληση για να μπορέσουν να βιοποριστούν όπως πολύ σωστά κάνεις και εσύ. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, νομίζω ότι επειδή δεν είναι θέμα Άδωνη Γεωργιάδη με την αυτή. Δεν ξέρεις ποιο είναι θέμα. Ναι. Γιατί όσο δεν είναι κανενός θέμα, δεν φταίει κανένας. Εντάξει, αλλά η Μελίνα, ο Κώστας, η Μαρία, συνάνθρωποι μας που έχουν την τρανς επιλογή στη ζωή τους, θα μένουν κάτω από το ραντάρ, σε ένα περίεργο σκοτάδι και σε μια απομόνωση. Το θέλουμε αυτό? Αναρωτιέμαι. Προσωπικά δεν το θέλω. Η Αλεξάνδρα, από ό,τι συζητήσαμε, ούτε καν να το διονυθεί. Η Εύη που το πρότεινε, δεν υπάρχει όρος. Εσείς, φίλοι τηλεθεατές, δεν υπάρχει κάποιος τρόπος. Έτσι, ώστε ακόμα και οι υπάλληλοι που κάνουν τη δουλειά. Είναι γραφειοκρατία, δεν είναι τίποτα άλλο. Να πούν ότι κάτσε, θα βάλουμε λίγο κάτω. Γιατί να ταλαιπωρηθεί η συγκεκριμένη γενικά, γιατί να μπει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί να μην μπορεί να βρει το δίκιο της. Μήπως μπορούμε να βοηθήσουμε? Υπάρχει τρόπος, πάντα όμως πρέπει, θα χρησιμοποιήσω τη λέξη βίσμα, πρέπει να βάζεις βίσμα το σωματείο διεμφυλικών για να βρίσκει άκρη και να σε κατατοπίσει. Δηλαδή, αυτό που πολύ απλά κάνεις εσύ και μπαίνεις και κάνεις ένα κλικ και κλείσει ραντεβού, εγώ πρέπει να πάρω το σωματείο, να πάρω τηλέφωνο κάποιον άλλον, κάπως θα γίνει η δουλειά μου. Πρέπει να σε αλλά θα πρέπει να μπει σε μια διαδικασία γραφειοκρατική και έναν. Δεν μπορώ με ένα κλικ να κάνω τη δουλειά μου όπως την κάνεις και εσύ. Δεν πληρώνω τους ίδιους φόρους με σένα. Γι' αυτό και η Μελίνα πρέπει να βγει να μιλήσει δημόσια. Γιατί δεν μπορεί να λύσει αλλιώς το πρόβλημά της. Ναι, και γιατί δεν αφορά μόνο την ίδια και το γιατί θέμα. δεν μας το ζήτησες, εμείς σε βρήκαμε. Έχει σημασία αυτό. Έτσι. Και είναι και μεγάλη τιμή και χαρά που είσαι εδώ, να ξέρεις. Πολύ αυτό που λες. Λέω την αλήθεια. Ναι. Γιατί με τους τηλεθεατές έχουμε καθαρές εδώ δεν σχέσεις. ήθελε καν να βγει να πει χρησιμοποίησαν τη φωτογραφία της, χρησιμοποίησαν το πρόσωπό της για άλλους λόγους και δεν βγήκε να διαμαρτυρηθεί. Δείχνει τι άνθρωπος είναι. Μελίνα, και για μας είναι μεγάλη τιμή που είσαι εδώ και σε ευχαριστούμε θερμά. Με τους τηλεθεατές έχουμε πολύ καθαρές σχέσεις. Με όσους δεν είναι τηλεθεατές μας και καλά κάνουν την επιλογή, θα κρυφθούμε και αυστηρά και πολλές φορές και άδικα, αλλά έτσι είναι η ζωή. Και εμείς μπορούμε να δικήσουμε έναν άνθρωπο. Είναι στην ανθρώπινη φύση. Αλλά δεν συναντηθήκαμε σε αυτή τη ζωή για να βγάλουμε τα αποθυμένα μας, τα κόμπλεξ μας, τα συμπλέγματά μας, ή το κακό μας σε αυτό. Συναντηθήκαμε για να φτιάξουμε καλύτερη ζωή όλων μας. Και αυτό είναι. Και να σεβόμαστε τις επιλογές. Με την παρουσία σου, σε πόσο κόσμο δίνεις φωνή. Το φαντάζεσαι, Μελίνα? Γι' αυτό και βγήκα. Με το θάρρος που έχεις, σε πόσο κόσμο δίνεις φωνή. Κάποιος πρέπει να τα πει αυτά, γι' αυτό και βγήκα. Γιατί αυτό που συνήθως μπορεί να είναι αντίδραση σε ένα μη σωστά μεγαλωμένο μυαλό. Γιατί δεν τα μαθαίνουμε στο σχολείο αυτά, ούτε μεγαλώντας. Έχουμε τα στερεότυπα, τα κοινωνικά που ενδεχομένως πολλές φορές επικρατούν, παρά τις δηλώσεις που γίνονται κατά καιρούς που είναι και ψυχοπονιάριδες πολύ, αντικώντας και εσάς και εμάς βέβαια, τους πολίτες. Έτσι, όλους μας. Είναι εύκολη στα λόγια. Στην πραγματικότητα μπορεί πίσω από την πλάτη τους να λένε άλλα. Είναι να χαμογελούν. Αλλά δεν μας ενδιαφέρουν αυτοί οι άνθρωποι μας, γιατί πρέπει να λύσουν όλα τα προβλήματα. Πάμε να λύσουμε εμείς τα δικά μας. Που αφορούν εμένα και εσένα.
Που στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι εγώ πληρώνω τριπλάσια σε σχέση με εσάς για να. Θα πάω σε ιδιωτικό για να τελειώνει όλο αυτό, διότι είναι κακοποιητικό. Αλλιώς δεν ξέρεις τι γίνεται. Για την ψυχική μου υγεία. Για την υγεία σου, Μελίνα. Ναι. Στο πρόσωπό σου, για την υγεία των συνανθρώπων μας. Είναι πολύ βασικό πράγμα. Η υγεία είναι το παν. Δεν μπορώ εγώ να κλείσω τα μάτια στο δικό σου πρόβλημα όταν απειλείται η δική σου ζωική υγεία. Μα ζητάει το ισότιμη πρόσβαση. Δηλαδή τώρα δεν λέμε κάτι. Δεν έχουν όλοι τα λεφτά να πάνε σε ιδιωτικά κέντρα, νοσοκομεία ή για να εξυπηρετούν. Δεν έχουν όλοι τα χρήματα. Αλλά δεν μπορεί να περιορίσει τα δικαιώματά τους. Γιατί δεν εργάζεται, δεν έχει τους φόρους, δεν έχει τα εισοδήματα, δηλαδή δεν είναι ένας νόμιμος πολίτης. Δεν είναι ασφαλισμένη. Ό,τι κάνει, αυτά που κάνει δεν είναι μέσα στο πλαίσιο που κάνουν οι υπόλοιποι. Γιατί δεν έχει την ίδια περίθαλψη. Γιατί δεν είναι τη τηλεόραση, δεν πολύ γουστάρει από την κατάλαβα. Τώρα έχει κάτσει και αυτό, μας κοιτάει περίεργα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μελίνα. Είσαι υπέροχος άνθρωπος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το χαμόγελο στα μάτια σου, ρε εσύ Μελίνα, δεν υπάρχει. Εγώ σου λέω επειδή την ξέρω χρόνια. Δεν υπάρχει. Δεν λέω με την καλή είναι μασκό. Πα σε ένα μαγαζί γιατί είναι Μελίνα. Και τα υπόλοιπα παιδιά. Ένα και ένα, έτσι και μία και μία. Δεν χρειάζεται να το μαγαζί. Το ξέρεις, αγαπάει όλο το μαγαζί. Και μου είπαν όλα τα παιδιά, μπράβο, να πας εκεί να πας. Αλλά επειδή ξέρω και το ταλέντο σου στη ηθοποιία, θεωρώ ότι είναι και μια ευκαιρία για όσους θέλουν ανθρώπους να έχουν την ευκαιρία. Λοιπόν, να είστε καλά. Μπορώ να πω και την παράστασή μου, μια και το ανέφερα. Συγγνώμη. Στο πλαίσιο του Mir Festival, 23, 24 και 25 Νοεμβρίου, ο τίτλος του έργου λέγεται Οδηγός εξαθλίωσης. Πραγματεύεται, μάλλον καταπιάνεται με το poverty tourism, δηλαδή με αυτό που οι influencers έχουν κάνει μια τάση να δημιουργούν τουρισμό σε γειτονιές εξαθλίωσης, στην προκειμένη περίπτωση την Ομόνοια της Αθήνας. Και παίζω και εγώ σε αυτό το έργο. Δεν θα σας πω τι κάνω ακριβώς. Να έρθουμε να το δούμε. Έτσι, ναι, απλά θα σας πω μόνο ότι είναι σε σκηνοθεσία του Θέμη Θεοχάρογλου. Πότε, πού είπες? 23, 24 και 25 Νοεμβρίου στο χώρο 8 στην Ομόνοια. Πολυτεχνείου 8. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε. Πού πάμε? Πάμε στη διαδικτυακή ενημέρωση. Πού θέλετε? Τι άλλο έχουμε? Επιλογές. Ωραία. Έχουμε το βίντεο της αγαπημένης μας κυρίας Αλεξάνδρας Τσόλκα. Pax Americana. Περιμένουμε την Αλεξάνδρα να έρθει στην παρέα μας. Συνάδελφος εξαιρετική. Είναι εκεί μαζί με την κυρία Μαλέσκου και τον κύριο Κωνσταντάρα. Αγαπάμε Αλεξάνδρα Τσόλκα μέσα από την καρδιά μας. Δείτε αυτό το υπέροχο πλάσμα. Σας προτείνω ένα βιβλίο που θα έπρεπε όλοι να το διαβάσουμε, όχι για την παρέα, αλλά για να μπούμε σε έναν άλλο κόσμο εμπειρία.